Γεια σας φίλοι μου, είμαι ο Ηλίας και αυτός εδώ είναι ο Wingfinger. Καλώς ήρθατε λοιπόν σε ακόμα μια παρουσίαση ενός Transformer. Έτσι και σήμερα έχουμε μπροστά μας τον Transformers War for Cybertron Trilogy Kingdom Deluxe Class Maximal Wingfinger ή αλλιώς επί το ελληνικότερον Wingfinger πτεροδάκτυλος. Wing φτερό, finger δάκτυλο, πτεροδάκτυλος. Είναι, βλέπετε, ο τρίτος fossilizer κατά σειρά, είναι maximal και είναι μια πολύ ξεχωριστή φιγούρα. Θα τα πούμε όμως στη συνέχεια. Πάμε να δούμε τη συσκευασία μας. Μπροστά μας λοιπόν έχουμε την συσκευασία του Wingfinger. Όπως έχουμε συνηθίσει και στις υπόλοιπες συσκευασίες της σειράς Kingdom, ο Wingfinger στη robot μορφή, εφορμή στη μάχη, πίσω στο background yard, εδώ στην old mode, ύπταται ως απολίθωμος σκελετός, τα γνωστά logo στην μπροστινή μεριά, σε πάνω μέρος WFC K25, σηματάκι Maximals, Deluxe Class Stop Line και βέβαια από πίσω έχουμε τον Wingfinger στη robot μορφή, στην old mode, στα τμήματα από τα οποία απολύτελείται και μια έτσι υλοποίηση με τη βοήθεια του Trax. Όπως βλέπετε εδώ έχουμε κινέζικα, γιατί την φιγούρα αυτή την αγόρασα από την Κίνα, και στο πλάι έχουμε το γνωστό θέμα της σειράς Kingdom. Αυτά με τη συσκευασία μας. Πάμε να δούμε ευθύς αμέσως τις οδηγίες μας, χωρίς να χάνουμε χρόνο. Έτσι λοιπόν, έχουμε τις οδηγίες εδώ μπροστά, Wingfinger, WFC K25, κινέζικα, γιατί αυτήν εδώ τη φιγούρα την αγόρασα από το AliExpress, οπότε και την πήρα και σε πάρα πολύ καλή τιμή. Βλέπετε εδώ έχουμε τον Wingfinger στην robot μορφή του, στην old mode, και πίσω υπάρχουν έτσι διάφορες έτσι υλοποιήσεις που μπορεί να κάνουμε με τον Wingfinger. Μία και μία, δύο υλοποιήσεις διαφορετικές. Αφήνουμε και τις συσκευασίες μας στην άκρη και πάμε να δούμε την Golden Disc Card, η οποία βλέπουμε γράφει απ' έξω Autobot Arc. Είναι μια κάρτα που έχουμε δει και στα προηγούμενα βίντεο. Αν την βγάλουμε το αυτοκόλλητο να δούμε τι έχουμε αυτή τη φορά. Εδώ τι έχουμε, αυτή τη φορά έχουμε κάτι το διαφορετικό. Έχουμε την, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά, εδώ έχουμε την Autobot Arc, η οποία έχει πέσει στη γη 1984, ημερομηνία, Cybertron 9. Αυτά λοιπόν και για την Golden Disc Card μας. Και πάμε να δούμε ευθύς αμέσως τη φιγούρα μας. Wingfinger λοιπόν, έχουμε μπροστά μας το Wingfinger στην old mode του. Είναι ο σκελετός από έναν πτεροδάκτυλο. Όπως βλέπουμε είναι αρκετά ιδιαίτερη η μορφή του. Βλέπετε έχει τα μεγάλα του έτσι φτερά, χέρια που είναι τα φτερά του. Εδώ να το φτιάξω λίγο καλύτερα. Εδώ το τεράστιο στόμα του, τα ποδαράκια του, τα μικρά. Βέβαια η φιγούρα για να σταθεί σε αυτή τη μορφή έτσι δυσκολεύεται, γιατί το κέντρο βάρους δεν είναι καλό και η βάση στήριξη είναι πολύ μικρή για τα πόδια, και πολλές φορές για να τον δείξουμε τον γυρνάμε έτσι που είναι πιο εύκολο, γυρνάμε και τα πόδια προς τα κάτω και τον κάνουμε σε θέση έτσι που ύπταται. Να το γυρίσω λίγο την κάμερα να το δούμε καλύτερα, σε αυτήν εδώ τη μορφή που φαίνεται λίγο καλύτερα. Να πούμε έτσι 5 πράγματα για τον Wingfinger. Ο Wingfinger λοιπόν βλέπετε έχει έτσι μια διχρωμία, έχει αυτό το άσπρο το ανοιχτό, έχει και το εκρού. Τα χέρια του έτσι, τα φτερά του πτεροδάκτυλου εδώ έχουν αυτά τα χαρακτηριστικά έτσι τα δάκτυλα στα φτερά, γι' αυτό λέγεται και πτεροδάκτυλος. Εδώ είναι το υπόλοιπο έτσι μητερά του έτσι φτερά. Να πούμε ότι για το κεφάλι του ότι είναι έτσι ιδιαίτερο, έχει αυτό εδώ, είναι πάρα πολύ μεγάλο, θυμίζει έτσι κεφάλι πελεκάνου. Θα το γυρίσω λίγο αυτό εδώ στο πλάι, γιατί ενοχλεί όταν ανοίγουμε το στόμα.
Εδώ λοιπόν. Το στόμα του μέσα είναι κατάμαυρο. Βλέπετε, επάνω είναι άσπρο. Δεν έχει δόντια και τέτοια πράγματα. Έχει εδώ τρύπες που υποτίθεται ήταν για τα μάτια και για τη μύτη. Βέβαια, έχει ένα ιδιαίτερο γνώρισμα που μου κάνει εντύπωση είναι ότι άμα το κλείσετε κλείνει πάρα πολύ απότομα. Βλέπετε, μπορεί να πιάσει δάχτυλα εδώ. Είναι μια παγίδα. Ανοίγει έτσι. Εδώ είναι μαύρο μέσα ανάμεσα από τα κόκαλα. Ο θώρακας και καλά. Εδώ φαίνεται το σηματάκι το Maximal, στο οποίο είναι αναστραμμένο, είναι για την robot μορφή και όχι για την Alt Mode. Δεν προορίζεται για την Alt Mode. Τα ποδαράκια του είναι πάρα πολύ μικρά. Από εδώ είναι τα υπόλοιπα έτσι κόκαλά του. Μια πολύ ιδιαίτερη φιγούρα, μια πολύ ιδιαίτερη μορφή. Να τον βάλουμε στην άκρη. Να το γυρίσω από εδώ. Έτσι, μπράβο. Και να τον αφήσουμε κάτω. Και αυτά για την Alt Mode του. Ας πάμε να τον αποσυνθέσουμε στα κομμάτια από τα οποία αποτελείται. Και εδώ φίλοι μου έχουμε τα κομμάτια από τα οποία αποτελείται ο Wing Finger, ο πτεροδάκτυλός μας, το κεφάλι του, το τόρσο του, την σπονδυλική στήλη με τη λεκάνη, τα πόδια, τα χέρια, ένα τμήμα νομίζω από τα χέρια είναι και αυτά και τα υπόλοιπα είναι οι άκρες των φτερών του. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 κομμάτια, πάρα πολλά κομμάτια είναι αυτά που απαρτούνιζουν τον Wing Finger. Πάμε να δούμε τώρα και τις δύο configurations στις οποίες μπορούμε να το διαμορφώσουμε με τη βοήθεια Wheeljack. Εδώ θα μας βοηθήσει ο Wheeljack στην παρουσίασή μας, οπότε πάμε να δούμε την πρώτη configuration Wheeljack με Wing Finger. Πρώτο configuration λοιπόν για τον φίλο μας τον Wing Finger είναι αυτή εδώ η μορφή ενός ενεργειακού τόξου, το οποίο βέβαια τα βλέπετε δεν έχουμε περιλάβει όλα τα μέλη του Wing Finger, τα υπόλοιπα μας περισσεύουν, δεν χρησιμοποιούνται, αλλά αυτά που χρησιμοποιούνται σχηματίζουν έτσι ένα πάρα πολύ ωραίο ενεργειακό τόξο. Βλέπετε τι ωραία που έχει πάρει έτσι την καμπύλη του τόξου. Εδώ μέσα έχει τα projectiles, τα ενεργειακά, τα laser, όπως θέλετε πείτε το, βάλτε έτσι και λίγο φαντασία να δουλέψει. Κουμπώνει εξωτερικά στο χέρι του Wheeljack, εδώ έχει ένα peg στο port του χεριού. Πάρα πολύ ωραία έτσι η υλοποίηση, πάρα πολύ ωραία έτσι η εικόνα αυτή του ενεργειακού τόξου. Μου αρέσει πάρα πολύ, αλλά βέβαια δεν χρησιμοποιεί όλα τα κομμάτια του Wing Finger. Γι' αυτό λοιπόν πάμε να δούμε τη δεύτερη υλοποίηση που χρησιμοποιεί ολόκληρο τον Wing Finger. Και εδώ φίλοι μου έχουμε την δεύτερη και τελευταία υλοποίηση του Wing Finger με τον Wheeljack. Όπως βλέπουμε έχει μετατραπεί το κάτω μέρος μαζί με το κεφάλι, μάλλον όχι το τόρσο, μάλλον μαζί με το κεφάλι, έχει δημιουργήσει έτσι αυτό εδώ το όπλο που θυμίζει κάτι σε σφυρί, σε τσεκούρι, έτσι ένα περίεργο είδος. Έχει από τη μια μεριά αυτό εδώ που είναι έτσι μυτερό και μπορεί να χτυπάει, από την άλλη έχει αυτό εδώ, έτσι το ρίγχος, είναι έτσι μια ωραία έτσι φάση. Καλή υλοποίηση, καλή ιδέα, αλλά βέβαια αυτό που για μένα κλέβει τις εντυπώσεις δεν είναι άλλο από τα φτερά που τοποθετούνται έτσι στην πλάτη του Wheeljack. Σε αυτό εδώ το σημείο, να το γυρίσω, να το δείτε καλύτερα. Εδώ κουμπώνουν πίσω στην πλάτη του τα φτερά του Wing Finger και κάνουν βεβαίως τον Wheeljack, του δίνουν έτσι μια εντελώς διαφορετική υπόσταση. Τον κάνουν έτσι πιο ενδιαφέρον, πιο έτσι μοχθηρό, πιο διαβολικό, γιατί αυτά έτσι θυμίζουν φτερά νυχτερίδας, έτσι λίγο έτσι πιο διαβολικό, πιο έτσι σκοτεινό. Και βέβαια να πω σε αυτό το σημείο ότι τα δύο κομματάκια αυτά τα μικρά τα πόδια του Wing Finger δεν χρησιμοποιούνται στις οδηγίες. Παρ' όλα αυτά ο Wheeljack έχει πάρα πολλά ports. Εγώ το τοποθέτησα εδώ σαν επομίδες, έτσι με τα νύχια. Μπορείτε αν θέλετε να το βάλετε και στους βραχίονες. Όπως θέλει μπορεί να τα χρησιμοποιήσει ο καθένας. Είναι μικρά κομμάτια και μπορούν εύκολα να συμπληρώσουν την
δεύτερη αυτή εικόνα του Wing Finger. Αυτά και για τη δεύτερη υλοποίηση. Πάμε να δούμε επιτέλους τον Wing Finger και στη robot μορφή του. Και αυτός εδώ, φίλοι μου, είναι ο Wing Finger στη robot μορφή του. Μια πολύ ιδιαίτερη μόρφη, όπως έχουμε συνηθίσει άλλωστε με όλους τους fossilizers, είναι ιδιαίτερες φιγούρες, οι robot μορφές τους είναι περίεργες, είναι φιγούρες που δεν τις συναντάμε εύκολα στους υπόλοιπους Transformers. Παρ' όλα αυτά, ας κάνουμε ένα κοντινό να δούμε καλύτερα το πρόσωπό του. Αφαίρουμε λίγο το πλάνο να το κεντράρω. Εδώ. Σιάξω και τον Wing Finger. Λοιπόν, τώρα, ο Wing Finger έχει ένα τελείως ιδιαίτερο πρόσωπο. Βλέπετε ότι δεν έχει καθόλου έτσι ανθρώπινα χαρακτηριστικά που έχουμε συνηθίσει από τις άλλες φιγούρες. Είναι μαύρο το πρόσωπό του, καθόλου ανθρώπινα χαρακτηριστικά, έχει έτσι κάποιες ανάγλυφες λεπτομέρειες. Ένα μπλε έτσι μεταλλικό visor στο χώρο των ματιών και βεβαίως το επάνω μέρος ξεχωρίζει το σηματάκι των Maximals και έχει και την ιδιαιτερότητα που έχουν και οι υπόλοιποι έτσι, fossilizers, που μπορούμε να κατεβάσουμε αυτό εδώ και το κεφάλι του έτσι να προστατευτεί με αυτόν τον τρόπο, να γίνει ένα κράνος, θυμίζει έτσι κράνος υποτών, έτσι λίγο φουτουριστικό, όταν μπαίνει στη μάχη μέσα για να προστατεύεται. Από εδώ να το ανεβάσουμε, ανοίγει, να τον βάλουμε στη θέση του και να ανοίξουμε λίγο το πλάνο, να δούμε και τον υπόλοιπο Wing Finger. Λοιπόν, όπως βλέπετε το τόρσο του έχει γίνει, έχει μπει στους ώμους, τα χέρια, ο κορμός του είναι έτσι σκέτη σπονδυλική στήλη. Κατέβουμε λίγο προς τα κάτω να τον δούμε καλύτερα. Τα πόδια του είναι αυτά εδώ, είναι τα φτερά του πτεροδάκτυλου, βλέπετε έχουν αλλάξει θέσεις. Στο πλάι, άμα το γυρίσουμε, βλέπουμε ότι το κεφάλι του έχει γίνει backpack. Δεν δημιουργεί κάποιο έτσι ιδιαίτερο πρόβλημα, για μένα είναι αρκετά καλό. Έτσι του δίνει έτσι και μια αίσθηση ουράς στο πίσω μέρος. Να το γυρίσουμε και από πίσω να το δείτε. Αυτό εδώ, το κεφάλι βέβαια ξεχωρίζει. Και με λίγα λόγια, φίλοι μου, αυτός εδώ είναι ο Wing Finger στην robot μορφή του. Τώρα να πούμε ότι ο Wing Finger, αν θέλουμε το κεφάλι που είναι backpack, μπορούμε να το αφαιρέσουμε και να το κουμπώσουμε εδώ από κάτω στο χέρι και να το χρησιμοποιήσει έτσι σαν κάποιο είδους έτσι κανόνι, σαν κάποιο είδους έτσι όπλο, είτε laser κανόνι, είτε έτσι όπλο από κοντά για να χτυπήσει. Και βεβαίως τα όπλα του, τα αξεσουάρ του δεν είναι άλλα από τις άκρες των φτερών, οι οποίες είναι πανομοιότυπες και γίνονται βέβαια λεπίδες στα χέρια του Wing Finger και λειτουργεί κατά αυτόν εδώ τον τρόπο, θυμίζοντας έτσι κάποιο είδους ninja. Λοιπόν, επίσης οι λεπίδες του, τα δύο τα μαχαίρια του, μπορούμε να τα αποθηκεύσουμε στο πίσω μέρος των χεριών του. Έχει εδώ δύο μικρά pegs και να τα κουμπώσουμε ένα και ένα-δύο, ώστε να μην χρειάζεται να τα κουβαλάει μαζί του. Βλέπετε πάρα πολύ ωραία, δημιουργούν έτσι και ένα ιδιαίτερο εφέ στη φιγούρα του Wing Finger. Και σε αυτό εδώ το σημείο, φίλοι μου, να φέρουμε τους άλλους δύο fossilizers της παρέας για σύγκριση. Paleotrex, Ractonite και βέβαια Wing Finger συμπληρώνουν την τριάδα των fossilizers για τη σειρά Kingdom. Και οι τρεις πάρα πολύ ιδιαίτερες φιγούρες. Κάθε μία έχει τα δικά της προτερήματα και τα δικά της ελαττώματα. Σίγουρα όμως αυτό που μπορούμε με βεβαιότητα να πούμε ότι είναι
τρεις πολύ ιδιαίτερες, πολύ ξεχωριστές φιγούρες. Να πάρουμε τώρα τους φίλους Fossilizers, να τους αφήσουμε στην άκρη και σε αυτό εδώ το σημείο νομίζω ότι ήρθε η ώρα να κλείσουμε το βίντεο με τον Wing Finger. Transformers, War for Cybertron Trilogy, Kingdom, Deluxe Class, Maximal, Wing Finger. Μια Fossilizer φιγούρα, όπως είπαμε, έχει τις ιδιαιτερότητες της, τα πλεονεκτήματά της, τα μειονεκτήματά της. Να πω ότι επίσης ένα έτσι αρκετά ιδιαίτερο στοιχείο είναι ότι η φιγούρα αυτή, το mold συγκεκριμένα αυτό, δεν κυκλοφόρησε ποτέ ξανά σε καμία άλλη φιγούρα. Δεν γνωρίζω τον λόγο, παρόλο που και ο Ractonite και ο Paleotrex κυκλοφόρησαν επανειλημμένα σε αρκετές άλλες φιγούρες, σε recolors και σε retools άλλων φιγούρων. Το mold του Wing Finger δεν χρησιμοποιήθηκε πουθενά αλλού παρά μόνο για αυτήν εδώ τη φιγούρα. Οπότε από αυτό και μόνο έχει μια έτσι ιδιαίτερη αξία ο Wing Finger. Η Alt Mode ως πτεροδάκτυλος είναι μια πάρα πολύ ωραία έτσι Alt Mode. Έχει βέβαια τα θεματάκια της ότι δεν μπορεί να σταθεί όρθια γιατί έχει πολύ μικρή βάση στήριξης. Όταν είναι ξαπλωμένη σαν να ύπταται ο πτεροδάκτυλος είναι πάρα πολύ καλή έτσι η εικόνα της. Στις δύο διαμορφώσεις, τα δύο configurations που είδαμε με τη βοήθεια του Wheeljack, το πρώτο configuration ήταν πολύ ωραίο το τόξο, αρκετά ιδιαίτερο, το ενεργειακό τόξο μου άρεσε πάρα πολύ, παρόλο που δεν χρησιμοποιεί τα υπόλοιπα κομμάτια του Wing Finger και αναγκαστικά δεν ξέρεις τι να τα κάνεις τα υπόλοιπα, οπότε δεν μπορείς να χαραμίσεις μια φιγούρα έτσι κατά αυτόν τον τρόπο. Η δεύτερη υλοποίηση του ήταν και αυτή έτσι πολύ ιδιαίτερη, πολύ μου άρεσε. Τα φτερά πίσω το backpack ήταν καταπληκτικά. Μου θυμίζανε λίγο έτσι τα φτερά από τον Diablo. Επίσης και το όπλο, το κυρίως όπλο ήταν πάρα πολύ καλό και τα δύο τα κομματάκια που περίσσευαν τα χρησιμοποιούν πολύ εύκολα γιατί οι υπόλοιπες φιγούρες έχουν αρκετά ports και δεν είναι δύσκολο να τα βάλεις σε κάποιο σημείο, έτσι με λίγη φαντασία αρκεί να έχεις. Τώρα η robot μορφή του είναι μια πάρα πολύ ιδιαίτερη μορφή, κυρίως είναι σαν καλαμάκι μοιάζει, στο κορμό του είναι πάρα πολύ λεπτός, τα πόδια του δεν μπορώ να πω ότι έχουν την καλύτερη ευστάθεια γιατί πατάει έτσι σε δύο μύτες, το backpack του πίσω δεν μας ενοχλεί καθόλου, το κεφάλι, τα δύο τα αξεσουάρ του που γίνονται οι λεπίδες είναι πάρα πολύ ωραία, το κεφάλι σε κανόνι δεν με ενθουσίασε και βέβαια να πούμε ότι το πρόσωπό του δεν είναι ευδιάκριτο, δεν φαίνεται πάρα πολύ καλά. Παρ' όλα αυτά για μένα είναι μια ιδιαίτερη φιγούρα, μια φιγούρα που όσο να είναι ξεχωρίζει από όλες τις υπόλοιπες. Αυτός λοιπόν φίλοι μου ήταν ο Wing Finger. Αν σας άρεσε το βίντεο αφήστε ένα like. Αν θέλετε να βλέπετε και άλλα πολλά τέτοια βίντεο γραφτείτε στο κανάλι. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο και μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Γεια σας.